με ρωτάγανε τα παιδιά, πώς νιώθεις που ο μπαμπάς σου να είσαι βλάχος. Τότε ειδικά ήταν και φίρμα, είχε κάνει και κάποιες επιτυχίες πολύ μεγάλες, ειδικά τηλεοπτικές, η κραυγή των λύκων. Τέλος πάντων, γινόταν χαμός, λέτε, όταν πηγαίναμε έξω, θυμάμαι. Όταν ρωτάγανε λοιπόν τα παιδιά, πώς νιώθεις που ο μπαμπάς σου να είσαι βλάχος. Δεν ξέρω τι εννοείται. Το έβλεπα όπως κάθε παιδί βλέπει τον πατέρα του. Δεν μπορούσα να καταλάβω τη διαφορά, γιατί δεν ήμουν απέναντι. Ήμουν μέσα. Τι έχεις? Δεν βλέπεις τι έχω? Τι συμβαίνει? Για να θεματισμένη μπάτση. Τι σου κάνανε πάλι η μπάτση? Έχουν μπλοκάρει τα πάντα, ακόμα και τους κατσικόδωμους. Από το μεσημέρι έπεσα πάνω τους 3 φορές. Και σκότωσες κάποιον? Και τι θες να κάνω? Να κάτσω να ξαπλώσει? Ή μήπως προτιμούσες να πάω να παραγραφώ? Στο είπα και στον τηλέφωνο δε σπινή νύχτα. Αν με βάλουν στο χέρι και αναγκάσουν να μιλήσω, θα κάψουν πολλές μανίλες, έτσι? Όταν ερχόσουν εδώ έπεσες πάλι σε μπλόκο? Ναι. Μα είσαι τόσο ίδιος! Γιατί φταίς μέχρι εδώ? Μπορεί να σε ακολούθησαν. Έλα ρε σπινή στάδη, σίγασε. Έχεις να κάνεις με καθηγητή, όχι με πρωτόκαρτο? Αυτό πάλι τι σημαίνει? Ότι ήρθα στο παλάτσιας μόνο αφού σιγουρεύτηκα ότι τους είχα ξεφύγει. Είμαι γκάγκστερ, κατάλαβες? Όχι ηλίθιος! Όταν τον έβλεπες στις ταινίες? Θύμωνα. Θύμωνα. Γιατί... Για αυτά που έκανε. Τα πίστευες δηλαδή? Ναι, μέχρι ενός σημείου ναι. Νόμιζα ότι ο μπαμπάς μου χτυπάει τον κόσμο. Ήταν λίγο περίεργο αυτό. Ειδικά τότε θυμάμαι στην κραυγή των λύκων που είχε ένα κακό ρόλο. Ήταν πολύ δημοφιλής, δηλαδή πραγματικά. Και αργότερα στην Λάμψη που επίσης είχε ένα ανάλογο. Τότε με σταμάτησε ο κόσμος και μου λέει: ο πατέρας σου λέει ντρεπή, ας πούμε, ντρέπεται που. Πολλά έχω να θυμηθώ. Στην Πλατεία Βικτωρίας μια ηλικιωμένη γυναίκα του όρμηξε μια γιαγιά επειδή χτυπάει τον Νίκο του Ξανθόπουλο και του λέει: μην κάνεις παρέα με αυτόν που ήταν δίπλα εκεί. Τέτοια αστεία γεγονότα έχουμε να θυμηθώ πολλά. Σηκώνεις τα χέρια δειλά, μια σκιά, μια σκιά αγκαλιάζει και σένα. Η ζωή που γυρνά και κύκλους αφήνει, η ψυχή που ξυπνά. Η ζωή που γυρνά και κύκλους αφήνει και τους φόβους σου σβήνει. Γελάει και ρωτάει που αλλού να σε πάει η ζωή, η ζωή, η ζωή που ποτέ δε ρωτάει, η ζωή που ποτέ δε ρωτάει.